Αγαπούλες, καλημέρα. Ελπίζω να μου τα περνάτε όμορφα, σούπερ, ντούπερ. Να μου πείτε τι κάνατε εχθές, θέλω να τα μάθω όλα όμως. Κουτσομπόλης λέει της γειτονιάς. Τίποτα δεν θέλω να μου πείτε. Κρατήστε τα μυστικά κι εσείς. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα μας απασχολήσει σήμερα. Ποια ζωδιάκια και να βγάλουμε και κάρτα ενέργεια ημέρας. Όπως κάθε μέρα άλλωστε. Ανακατεύω, κόβω, μάλιστα. Και τσιν, βγάζουμε αυτήν. Πάμε εδώ πέρα να τα δούμε. Ο Σκορπιός, τέλεια. Αλλαγές, μετακομίσεις, μετακινήσεις, μεταφορές. Ο Μπίθουλας λέει. Λοιπόν, όλα αυτά θα σας βρούνε λέει σήμερα εσάς. Γενικότερα λέει θέλετε να φύγετε. Υπάρχει λέει και είτε λέει στον επαγγελματικό τομέα είτε στον προσωπικό τομέα υπάρχει μία μετακίνηση, μία αλλαγή σπιτιού. Πάνω στη δουλειά λέει ένα άλλο κομμάτι θα σας αναθέσουνε. Γενικότερα μας λέει ότι το νερό θα μας απασχολήσει σήμερα. Ό,τι έχει σχέση λέει με νερό. Και ίσως λέει κάτι να ακούσουμε που έχει σχέση με κάποια χώρα που είναι γεννημένη στο ζώδιο του Σκορπιού. Κάποια σκοτεινά πράγματα λέει θα βγουν στην επιφάνεια σήμερα. Θα μάθουμε λέει κάτι που ήταν πολύ σκοτεινό. Θα πέσει φως λέει στην υπόθεση. Μάλιστα. Πάμε να δούμε για τους φίλους μας τους κρυούς που θα τους απασχολήσει ο ζύγος. Η δικαιοσύνη λέει σήμερα. Πολύ πιθανό λέει να έχετε κάποια πράγματα σήμερα να διεκπεραιώσετε λέει όσον αφορά το νόμο. Πολύ πιθανό λέει αστυνομία, δικαστήρια, συμβολογράφους, δικηγόρους, να έχετε κάποιες τέτοιες συζητήσεις. Ή λέει θα γίνει κάτι σήμερα το οποίο λέει θα αποδοθεί δικαιοσύνη. Θα μάθετε λέει για κάτι το οποίο λέει θα... το περιμένετε εδώ και καιρό να έρθει η δικαιοσύνη. Ταύρη μου λέει ο υδροχόος θα σας απασχολήσει σήμερα. Λίγο ένταση έχει η μέρα από το πρωί, λίγο δύσκολη μέρα λέει η Τρίτη. Από το απόγευμα όμως και μετά αλλάζει το σκηνικό. Ευχάριστα πράγματα, οι οικογενειακές συγκεντρώσεις, φιλικές συγκεντρώσεις, κάτι λέει που θα γίνει και θα σας κάνει να χαρείτε πάρα πολύ, που το περιμένετε λέει από το Γενάρη. Δίδυμοι θα σας απασχολήσουν οι Ιχθύς. Κάτι θα μάθετε λέει και εσείς, μια προδοσία, κάτι λέει που ίσως είχε γίνει Σεπτέμβρη με Οκτώβρη. Είχατε λέει αυτή την αίσθηση εσείς εκείνη την εποχή ότι κάτι γίνεται προς το άτομό σας και θα έρθουν όλα λέει στην επιφάνεια σήμερα. Μάλιστα, καρκίνη, μάλιστα. Ο τοξότης θα σας απασχολήσει. Ο τοξότης θα σας απασχολεί σήμερα. Λοιπόν... κάτι λέει θα μάθετε κι εσείς, κάτι θα γίνει σήμερα, κάποιο μήνυμα, κάποια επικοινωνία, κάτι λέει που θα σας κάνει να χαρείτε πάρα πολύ, αλλά πρέπει λέει να μου είσαστε εγκρατείς για να δείτε λέει πρώτα τις εξελίξεις και μετά να κάνετε κίνηση. Κάτι λέει από το παρελθόν που ήταν δυνατό σας απασχολεί, το ξέρουμε, έτσι να σας απασχολεί συνέχεια, και το σκέφτεστε και θέλετε να κάνετε κίνηση, να κάνετε. Λοιπόν, πάμε στους λέοντες, λεοντάρια μου. Θα σας απασχολήσει λέει η δίδυμη σήμερα, ο ερωτικός σας σύντροφος, κάτι λέει που έχει γίνει και θέλετε λέει να φτιάξετε τα πράγματα, κάποια έκπληξη λέει σήμερα θα γίνει προς εσάς ή εσείς μου ετοιμάζετε λέει κάποια έκπληξη, και πολύ πιθανόν όσοι λέει μου κάνετε προσπάθειες για παιδάκι σήμερα λέει να μάθετε
τα ευχάριστα. Με το καλό, με το καλό. Λοιπόν, Παρθένη μου, εγώ καιρός θα σας απασχολήσει σήμερα. Κάποιο άτομο λέει που έχει δουλέψει υποχθόνια προς το άτομό σας. Η παρανομία γενικότερα, τα παράνομα ζευγάρια, εσείς θα μου πείτε, θα μάθετε για κάποιο άτομο που μπήκε στη σχέση σας. Γενικότερα λέει και κυριολεκτικά και μεταφορικά η παρανομία θα σας απασχολήσει σήμερα. Πολύ πιθανό μπορεί δηλαδή να έχετε χάσει κάτι και απλά να φανεί το άτομο το οποίο σας το πήρε, να είναι κάποιος δικός σας δηλαδή. Κάποιο άτομο που μπαίνει μέσα στο σπίτι σας ή στο χώρο της εργασίας σας. Λοιπόν, ζυγή μου, ο Ταύρος θα σας απασχολήσει σήμερα. Έχετε πάρει λέει μία απόφαση τον τελευταίο καιρό. Έχετε έρθει λέει σε ένα δίλημμα. Δεν ξέρετε αν είναι σωστή η απόφαση που έχετε πάρει εσείς και η Αλέξια. Λοιπόν, θα βρεθείτε και αντιμέτωποι στο να αποφασίσετε ανάμεσα σε δύο πράγματα. Πολύ πιθανό να είναι και μέσα στο χώρο της δουλειάς σας. Να σας βάλουν δηλαδή να επιλέξετε κάτι ή για κάποιον άλλον να μιλήσετε. Πολύ πιθανό μέσα στο προσωπικό σας χώρο. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, σήμερα λέει θα ξεκαθαρίσουν κάποια πράγματα και θα προχωρήσετε λέει μπροστά. Πάμε να δούμε τους Σκορπιούς. Σκορπιοί. Ο Κρυός θα σας απασχολήσει σήμερα. Αντρικό πρόσωπο μεγάλης ηλικίας. Ο εργοδότης σας. Εσάς λέει σήμερα κάτι θα γίνει λέει με τη δουλειά. Πολύ πιθανό να σας ανακοινώσουν ότι από το Μάρτιο αλλάζετε χώρο δουλειάς, αλλάζετε τομέα, αλλάζετε τμήμα, αλλάζετε βρακίλια. Απλά κάνω. Λοιπόν, γενικά κάποια αλλαγή λέει έρχεται να σας βρει εσάς σήμερα. Πάμε να δούμε για τους τοξότες. Τοξότες μου λέει θα σας απασχολήσει ο Παρθένος. Γενικότερα λέει σήμερα θέλετε να μου μείνετε λίγο έτσι στην απομόνωση, να σκεφτείτε κάποια πράγματα λέει που σας έχουν βρει τον τελευταίο καιρό, κάποιες συναντήσεις, κάποιες συζητήσεις, να σκεφτείτε λέει ίσως για μια πρόταση που σας έχει γίνει. Τέλος πάντων θα την βρείτε εσείς όμως στην άκρη πάρα πολύ σύντομα. Και κάτι ευχάριστο έρχεται να σας βρει τις επόμενες εβδομάδες. Εγώ καιρή λέει θα σας απασχολήσει ο Καρκίνος και εσείς λέει μια απόφαση που μου είχατε πάρει το προηγούμενο διάστημα δεν ξέρετε αν είναι η σωστή. Το σκέφτεστε, το ξανασκέφτεστε ίσως λέει για κάποια δουλειά, ίσως κάποια τα προσωπικά σας. Σας απασχολεί λέει αυτό το πράγμα. Εσείς θέλω να μου προχωρήσετε μπροστά σε αυτό που κάνετε. Υπάρχει λέει μια επιτυχία την οποία εσείς όμως αρνείστε να τη δείτε γιατί είσαστε λέει κολλημένοι στο τι έχετε κάνει και αν το έχετε κάνει σωστά. Μάλιστα, μαλή. Πάμε να δούμε τους υδροχόους. Υδροχόοι μου λέει ο Σκορπιός θα σας απασχολήσει σήμερα και γενικότερα λέει και εσάς οι αλλαγές. Κάτι λέει που θέλετε να κάνετε, κάτι λέει που θα κάνετε μια αλλαγή σπιτιού, μια αλλαγή δουλειάς. Ό,τι είναι να γίνει θα γίνει για καλό σας, για να προχωρήσετε εσείς μπροστά, για να αποκτήσετε περισσότερο χρήμα, στο πούμε έτσι, αν είναι και αλλαγή δουλειάς. Είναι κάτι πάρα πολύ καλό και δεν μένουμε κάπου το οποίο δεν έχει εξέλιξη. Πρέπει να προχωράμε. Λοιπόν, εντάξει, το ξέρω ότι το οικονομικό είναι κάτι το οποίο μας βαραίνει όλους και ότι θέλουμε να είμαστε πιο άνετα και γι' αυτό καθόμαστε σε κάποια δουλειά κτλ. Λοιπόν, ηχθείς θα σας απασχολήσει το Λεοντάρι. Μία μέρα που ζητάει από το πρωί παραπάνω δύναμη να ανταπεξέλθετε σε κάποιες καταστάσεις. Κάποιο άτομο λέει από το παρελθόν θα έρθει να σας βρει που εσάς σας φαίνεται βουνό και καλά ότι αποκλείεται, με τίποτα δεν θα έρθει, τέλος όλα κτλ. Έχει την ενέργεια του 8, ίσως λέει να είναι λιοντάρι ή να είχε γίνει πριν 8 ο χωρισμός ή η απόσταση κτλ. Αυτό λέει θα έρθει να σας βρει. Αυτά. Φτάνει τόσο. Αγάπες, καλή σας μέρα. Εύχομαι τα καλύτερα σε όλους. Έχετε την απέραντη αγάπη μου. Μάτσας μούτσας. See you tomorrow.